Γεια σας, είμαστε στο γήπεδο μετά από αρκετό καιρό. Δυστυχώς ο καιρός όλο αυτό το διάστημα ήταν πάρα πολύ άσχημος, βροχές και ανέμους και δεν επέτρεπε να κάνουμε νωρίτερα πτήσεις. Σήμερα θα κάνουμε την πρώτη πτήση του Parrot Disco. Η μέρα σήμερα είναι αρκετά καλή, έχει κάπως σκοπάσει ο άνεμος. Το ανεμόμετρο μας δείχνει, αν θυμάμαι καλά, το δούμε και τώρα, περίπου 3 μποφόρ. Ναι, από ό,τι βλέπω τόσο είναι. Είναι ιδανική μέρα για να δοκιμάσουμε το αεροσκάφος. Ο αέρας έρχεται από αυτήν εδώ την κατεύθυνση, οπότε θα απογειωθούμε κόντρα στον άνεμο, όπως γίνεται πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις. Έχει γίνει καλυμπράρισμα πηξίδας και το flat trim ακριβώς όπως περιγράφει το manual και οι οδηγίες της εφαρμογής της Parrot και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Οπότε ενεργοποιούμε το αεροσκάφος, ενεργοποιούμε και την τηλεκατεύθυνση. Συνδέουμε το USB με το διακόπτη εδώ. Ωραία. Για να μπούμε μέσα στην εφαρμογή Flight Pro, Free Flight Pro, με συγχωρείτε. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπω έχουμε ήδη εικόνα από το γήπεδο. GPS σήμα, ναι, είναι πράσινο, οπότε θεωρητικά είμαστε έτοιμοι να κάνουμε αυτόματη απογείωση, όπου σύμφωνα με τον προγραμματισμό που έχω κάνει στην εφαρμογή, το δίσκο θα ανέβει μόνο του σε ύψος 30 μέτρων και θα αρχίσει να κάνει ένα orbit loiter μέχρι να πάρω τον έλεγχο. Πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι. Πάμε και καλή επιτυχία. Κρατάμε το δίσκο κόντρα στον άνεμο και ενεργοποιούμε την αυτόματη απογείωση πατώντας το κουμπί. Το πετάμε και φεύγει. Πλέον τώρα ανεβαίνει μόνο του σε ύψος 30 μέτρων και αρχίζει να κάνει, όπως βλέπουμε τώρα, loiter orbit. Η εικόνα πρέπει να υπάρχει κανονικά, ό,τι βλέπω γράφει κιόλας, περιστρέφεται. Οπότε παίρνω τον έλεγχο . Έχω ενεργοποιήσει geofencing με μέγιστη απόσταση 250 μέτρα. Είμαι ήδη στα 200 μέτρα. Το θέαμα είναι καταπληκτικό. Το αεροσκάφος πρακτικά πάει μόνο του, με τον autopilot που έχει και το κύκλωμα διαχείρισης ώστε να μην στολάρει. Βεβαίως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχετε το νου σας, γιατί αναπτύσσει πολύ εύκολα μεγάλες ταχύτητες. Τώρα στρίβω από εδώ, κάνουμε λίγο έτσι απότομο bank turn, αλλά κόντρα πάλι στον άνεμο. Ας δώσουμε λίγο ύψος. Αλλά δεν το επηρεάζει. Όπως βλέπουμε, η σταθεροποίηση του βίντεο είναι πάρα πολύ καλή και το ψηφιακό 3-axis gimbal που έχει λειτουργεί και αυτό, όπως βλέπουμε, πολύ καλά.
δώσουμε λίγο ύψος. Δεν το έστρεψα εγώ πίσω, μόνο του έστρεψε, γιατί έφτασε ακριβώς το όριο των 250 μέτρων απόσταση. Θα το αφήσω τώρα εδώ να πάει ευθεία, ώστε να το δείξω αυτό ότι δεν κάνω κάτι. Τώρα βέβαια του δίνω λίγο ύψος και λίγο ταχύτητα εμπρός, γιατί ο αέρας είναι αρκετά δυνατός. Αν και όπως είπαμε δεν έχει πρόβλημα, διότι έχει σωλήνα πυντό ο οποίος ελέγχει την ταχύτητα του ανέμου και ρυθμίζει αυτόματα με τον υπολογιστή του την κατάλληλη ταχύτητα, προκειμένου να μην στολάρει και να μην έχει θέματα με τη σταθερότητά του. Το βίντεο είναι πάρα πολύ καλό, η σταθεροποίηση είναι απίστευτη. Λοιπόν, όπως βλέπετε δεν κάνω κάτι, απλά θα δώσω λίγο γκάζι για να πάει πιο γρήγορα στο όριο και θα δείτε ότι θα επιστρέψει μόνο του πίσω. Είναι στα 230, 40, 50 μέτρα απόσταση, 56, όπως βλέπετε τώρα στρέφει μόνο του. Εγώ δεν κάνω τίποτε απολύτως, γιατί υπάρχει περιορισμός ακριβώς που του έχω ορίσει μέσα από την εφαρμογή, να μην απομακρύνεται παραπάνω. Μάλλον κατά λάθος ενεργοποίησα και το return to home μαζί, οπότε σταματάω το return to home και όπως βλέπετε περνάει σε φάση πάλι loiter orbit μόνο του. Ξαναπαίρνω τον έλεγχο. Μην ξεχνάτε ότι σε αντίθεση με τα πολυκόπτερα, το δεξί stick εδώ όταν πηγαίνει μπροστά, δηλαδή όταν δίνουμε full pitch, εδώ ουσιαστικά μειώνει το ύψος. Βλέπετε ότι το αριστερό stick ουσιαστικά δεν το χρησιμοποιώ παρά μόνο όταν θέλω να του δώσω κάποιο γκάζι. Όλη η κίνηση γίνεται στην κινούμενη πτέρυγα με το δεξί stick. Στρίβουμε. Λοιπόν, πάμε μία από εδώ και επιστρέφοντας θα έχουμε κόντρα τον άνεμο για να δοκιμάσουμε και return to home, και νομίζω ότι ήδη το έκανε μόνο του. Μπαταρία που είναι? Την έχω χάσει, δεν τη βλέπω. Λοιπόν, 97% είναι η μπαταρία του χειριστηρίου και 96% το αεροσκάφος, μια χαρά. Λοιπόν, ήδη έχει περάσει σε orbit mode μόνο του. Βλέπω ότι έχουμε κόσμο. Εάν το throttle stick το βάλετε δεξιά αριστερά, γυρνάει αυτόματα σε loiter orbit. Ενεργοποιούμε το return to home, οπότε όπως βλέπετε στρίβει. Θα έρθει πάνω από το σημείο και θα αρχίσει να περιστρέφεται. Επιστρέφει.
κόντρα στον άνεμο και θα το προσγειώσω. Το κατεβάζουμε σιγά σιγά και μειώνουμε την ταχύτητα. Γιατί δυστυχώς με τον κόσμο εδώ δεν μπορώ να κάνω δουλειά. Στρίβω, μειώνω την ταχύτητα και κατεβάζω πατώντας την αυτόματη προσγείωση. Όπως βλέπουμε πάει πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ εύκολο στο πέταγμά του. Στην προσγείωση σας προτείνω να χρησιμοποιήσετε κάποιον χλωοτάπητα όπως εδώ, να έχει τέλος πάντων μία σχετική προστασία το κέλυφος για να μην έχετε θέματα. Υπό άλλες συνθήκες θα το έπιανα και με το χέρι, αλλά στην παρούσα φάση αυτό δεν είναι εφικτό. Αυτή ήταν η δοκιμαστική πτήση του Parrot Disco, ένα καταπληκτικό αεροσκάφος για αυτά τα οποία προσφέρει, ξεχωριστό σε σχέση με όσα έχουμε παρουσιάσει μέχρι στιγμής. Πρακτικά πετάει μόνο του. Το μόνο δηλαδή θέμα που πιθανόν να έχετε είναι με την προσγείωση, όπου καλό θα είναι να γίνεται σε ένα μαλακό, σε μια μαλακή επιφάνεια, όπως ένα χλωοτάπητα ή ξέρω εγώ χορτάρια κάτι, για να μην έχετε ζημιές. Κατά τα άλλα, το αεροσκάφος είναι πανεύκολο στο πέταγμα, δεν έχει καμία σχέση με τα κλασικά αεροπλάνα, δεν χρειάζεται να κάνετε απολύτως τίποτα παρά μόνο να του δίνετε εντολές που να πάει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτή τη μικρή παρουσίαση. Παρακαλώ γραφτείτε στο κανάλι και καλή συνέχεια. Γεια σας.